Φίλε, άμα πάμε τα αρχαία τραβήξω. Έλα, πάμε. Από την αρχή, έλα. Λοιπόν, ξεκινάμε που λες να μπούμε από εδώ. Μάτσι με πέρσε. Να φέρεις εσύ. Πάρε λίγο μύτη, πάρε λίγο μύτη. Πήρα. Πάρε λίγο μύτη. Έλα, πάρε τώρα, πες μας. Ξεκινάμε που λες να μπούμε από εδώ. Ναι. Να πάω για κόρυφο, φίλε. Σταματάμε στην κόρη της Ακτέλη για Αργολίδας. Και λέμε τώρα να πούμε. Και που καθόμαστε και περιμέναμε στα μαλάκες. Τι κάνεις στο μαθός πάλι. Τσουπ, βλέπω μια γκόμενα, φίλε, σκάει έτσι, ξέρω εγώ με το ωραίο του έτσι να πούμε, τα μισά και τα ωραία. Καλή ώρα, πες τα πιο φουσκωμένα. Και κοιτάω μία, ξανακοιτάω μία, παθαίνω εμπλοκή ρε φίλε. Λέω τι είναι αυτά τα πράγματα. Την κοιτάω, με κοιτάει. Πω, της λέω, τι βλέπουν τα ανοιχτά και μπερμπιλωτά μου μάτια της λέω. Να μου χαθείς μαλάκα μου λέει, να πάμε από εδώ από εκεί, ξέρω εγώ. Γίνεται χαβάλες, ξέρω από εκεί. Αλλά, τι έγινε όμως στο σκηνικό. Το συμπέρασμα. Το συμπέρασμα ποιο είναι. Για πες το. Ότι η γκόμενα προκαλούσε φίλε. Ήθελε γαμισάκι. Τι γάμισες. Εκεί στα κτέλ μέσα. Μα αφού ήθελε μαλάκα, έχουμε και την πλούτο εδώ. Άντε, ντε. Είχε βγει έξω ρε φίλε. Ναι, πας μας τι έκανες τότε. Και τι έκανε λέγαμε παιδιά. Για πες το. Τι κοίταγε. Λέω τώρα δεν κάνει μαλακία. Αυτή δεν είπε τίποτα. Για καλή μας τύχη. Φύγαμε και όλα έμειναν καλά. Διαφορετικά θα κάνουμε πράγματα. Έκανες μπάνιο κοφάλα, άρρωστο, άτιμο. Το γάμισες ρε τέτοια. Ποιο ώρα σου γάμισε. Και το έφτασα σήμερα. Ναι. Ένα μην έχεις το στρώιζε φίλε, ένα μην έχεις το στρώιζε. Ποιο πες. Μην αυτό λέω, απ' να χτες δεν πρέπει. Χήμα τελείω σου λέω. Γιατί ήρθε η ώρα. Πάλι μας το ναι. Δεν μου λες. Πες μας λίγο, το χέρι τι έπαθε. Πώς το κατάφερες. Το χέρι έκανα μπάνιο. Ναι. Με το που βγήκα από το μπάνιο γλίστρισα. Στην άδεια. Ναι. Συνήθισε στην τουζιέρα, δεν μπορούσε στην πανιέρα. Γάμισε εδώ μέσα, τι θα κάνεις. Κι άμα βγαίνεις κιόλας έχεις το μαλάκα το ταμπούκα όργανο. Ναι, φίλε, φυλακή. στο Δεν μου μπάνιο, λες, λοιπόν. το άλλο, φυλακή γιατί έφαγες. Επειδή ήταν γραμμένο στο γύψος. Για να δούμε. Δείξε λίγο. Ήταν. Τώρα τι έγινε, πού πήγαμε. Το έβαλες μέσα. Τα έσβησες. Φυλακή δεν έσβησε όμως. Η φυλακή ακυρώθηκε φίλε. Δεν προβλέπεται για την εσόμου. Σοβαρά. Α, βγαίνει 308. Δεν Πολύ προβλέπεται παλιά. για την εσόμου. 309 πότε θα μπει. Ή? Η 309 πότε θα μπει. Σε ένα μηνάκι από σήμερα, σε ένα Τράβα μηνάκι. λίγο με τρέλα. Περίμενε. Sleepy Bang. Αυτό sleeping bag ή Αυτό τσουβάλι λοιπόν. τσουβάλι ολόκληρο. Σκηνή ολόκληρη είναι. Για τα σκηνάκια Δευτέρα που ξεκινάμε. Δευτέρα σκηνάκια. Ναι, φίλε. Όπα, ξενέρω, φίλε. Πού πας μετάθεση. Εγώ. Ναι. Πού άλλο μαλάκα, Γιάννηνα. Στα Γιάννηνα. Βίσμα. Πασά στα Γιάννηνα θα γίνεις, Βίσμα λέω! Ποιον έχεις βίσμα. Καλά, βασικά μόνος μες πήγα έτσι. Α, μόνος σου λες Τυχαία, πάω εκεί, Έτσι εκεί πήγα. Και εδώ μέσα όπως βλέπεις όλοι είναι τυχαίοι εδώ μέσα. Ναι, όλοι. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Όλοι τυχαίοι είστε. Ένας κάνει μια υπηρεσία και μετά λέει θέλω 10 μέρες άδεια. Ένας τρώει 5 μέρες φυλακή και παίρνει 10 μέρες τιμητική. Έτσι πάει, ναι, εδώ μέσα να μην γίνεις πουτάνας. Και εκεί ο φίλος μου ο Βεντίστας ετοιμάζεται τώρα για να πάει έξω. Καφέ φίλε. Καφέ. Ναι φίλε. Πού πας φίλε. Εκεί θα πας και εσύ φίλε. Α, μαζί θα πάμε για καφέ φίλε. Πάμε λίγο στην καμιά και σε δείτε. Έλα, τέλος, άντε. Αυτά θα με βγουν